Δώρα, τι φτιάχνουμε εκεί, σακουλίτσα? Φτιάχνουμε μια πολύ ωραία σακουλίτσα με 3 κρέατα. Μπορούμε να βρούμε και άλλων ειδών σακουλίτσες? Έχω και άλλα είδη. Έχω αυτή που θα φτιάξουμε σήμερα που είναι πεκριμεζέ. Ναι. Έχω μετά με χοιρινό και πρασοσέλινο. Έχω με μοσχάρι δαμάσκηνα. Ενδιαφέρον. Και μετά έχω και χοιρινή κλασική. Μάλιστα. Και έχω μετά και κοτόπουλο αλλά κρέμα. Πολύ ωραία. Είσαι έτοιμη? Είμαι έτοιμη. Πάμε να την ετοιμάσουμε. Έτοιμη η σακουλίτσα μας. Καλή σας όρεξη και καλή απόλαυση.